Ποιες είναι οι διαμαρτυρίες τόσο των κατοίκων της ευρύτερης πυκνοκατοικημένης περιοχής των Αμπελοκήπων, όσο και των γιατρών, για την υποστελέχωση του πολυατρίου στην Οδό Ελευθερία 48. Οι κάτοικοι, όπως τονίζουν, αναγκάζονται να πηγαίνουν για εξετάσεις είτε στο παιδί της Πύλης Αξιού, είτε της Αγγελάκη. Απέναντι καθόμαστε και εδώ πέρα δύο χρόνια. Δεν είναι γιατρός, δεν έχει τίποτα. Εδώ τους πήρανε τα 3/4, τα πήρανε από τους γιατρούς, όσοι ήταν από το σύνολο. Κάποιοι γιατροί είναι εδώ πέρα, κάποιοι δεν είναι. Εντάξει, υπάρχουν τα λοιπόρια. Μια δομή διαμάντι, όπως τονίζουν, με σύγχρονα μηχανήματα, αποδεκατίζεται καθημερινά από τη μετακίνηση των γιατρών στην αντίστοιχη δομή της Πύλης Αξιού για να καλύψουν το διευρυμένο ωράριο στις 10 το βράδυ. Σε μια περιοχή που χαρακτηρίζεται επικίνδυνη και αμφισβητείται η επισκεψιμότητα του ιατρείου της, ιδιαίτερα τις βραδινές ώρες. Εμείς θέλουμε σιγά-σιγά να επιστρέφουν οι δικοί μας γιατροί και να εξυπηρετούν αυτό το ΙΚΑ, να το πλουτίζουμε όσο μπορούμε περισσότερο, να αυξήσουμε τον αριθμό των γιατρών και να μπορέσουμε να εξυπηρετήσουμε αυτή την πρωτοβάθμια φροντίδα υγεία που είναι απαραίτητη, πιστεύω, ειδικά σήμερα με την κρίση και με την ανάγκη που έχει ο κόσμος. Ήδη ο Σύλλογος Επιστημονικού και Υγειονομικού Προσωπικού του ΕΟΠΗ Παιδί Θεσσαλονίκης Βόρειας Ελλάδας έχει στείλει εξώδικο στην Τρίτη Υγειονομική Περιφέρεια. Νομίζω ότι είναι και άδικο, αλλά και δεν μπορούμε να δώσουμε μια εξήγηση γιατί υποβαθμίζεται έτσι, ενώ θα μπορούσε να φιλοξενήσει 33 γιατρούς σε δύο βάρδιες και έχει και όλες τις υποδομές για να λειτουργήσει και ακτινολογικό και μικροβιολογικό σε χώρους καταπληκτικούς, θα έλεγα, για τα δεδομένα μας. Πιστεύω ότι σε σύντομο χρονικό διάστημα και η μονάδα Αμπελοκήπων θα αιμοδοτηθεί από την Πύλη Αξιού με ανάλογο ιατρικό, με ειδικότητες ιατρικού προσωπικού. Τώρα, ξέρω τα κενά που υπάρχουν, έχω επανειλημμένα μιλήσει με φορείς της περιοχής, αλλά και με κατοίκους της περιοχής, ξέρω τις διαμαρτυρίες και φροντίδα μας και μέλημά μας είναι να αναβαθμίσουμε το ιατρείο Αμπελοκήπων. Είμαστε σε μια φάση προσαρμογής των νέων δεδομένων, που στατιστικά η αξιολόγηση θα γίνει μετά το πέρας της καλοκαιρινής περίοδου και πέρα όλων αυτών θα γίνει και μεγαλύτερη ενημέρωση του πληθυσμού, ώστε να ξέρουμε και να αξιολογήσουμε στατιστικά αν αυτό έχει το μέγεθος και το βαθμό που ζητάμε στο ασφαλιστικό το φορέα που λέγεται υγεία. Το κτίριο που στεγάζεται το Πολυιατρείο Αμπελοκήπων είναι του ΙΚΑ και το οικόπεδο που χτίστηκε είχε παραχωρηθεί από το Δήμο Αμπελοκήπων Μενεμένης υπό την προϋπόθεση ότι θα λειτουργήσει πολυιατρείο. Μάλιστα, ο Δήμος έχει βάλει και ειδικό λεωφορείο για τους ηλικιωμένους, ώστε να διευκολύνει την πρόσβασή τους στο πολυιατρείο. Αν ο Δήμος δεν είχε δικό του πολυιατρείο και 4 ιατρεία στον ενιαίο Δήμο Αμπελοκήπων Μενεμένης και 3 φυσικοθεραπευτήρια, οι ουρές από το ΙΚΑ των Αμπελοκήπων θα φτάνανε μέχρι τη θάλασσα. Ιδιαίτερα δε όταν ένα τετράμινο έκλεισε για να γίνει η μετατροπή σε παιδί, τότε όλο το βάρος ουσιαστικά της παροχής υπηρεσιών υγείας της πρωτοβάθμιας το ανέλαβε ο Δήμος δωρεάν. Το Πολυιατρείο Αμπελοκήπων έχει 17 ειδικότητες, αλλά μόνο 5 σε καθημερινή βάση. Χαρακτηριστικό είναι ότι η παιδίατρος έρχεται μία φορά την εβδομάδα και βλέπει τουλάχιστον 30 περιστατικά, όταν στο παιδί της Πύλης Αξίου υπάρχουν 5 παιδίατροι. Εξάλλου, σε όλη τη Θεσσαλονίκη υπάρχουν μόνο 2 ορθοπαντομογράφοι, ένα στο Πολυιατρείο Παιδί Αμπελοκήπων και ένα στο ΙΚΑ Μαρτίου. Πρόκειται για ένα ακτινολογικό μηχάνημα για πανοραμικές δοντιών και αυτό των Αμπελοκήπων μαζί με το χειριστή του μηχανήματος θέλουν να το μεταφέρουν, όπως τονίζουν οι εργαζόμενοι, στο παιδί της Πύλης Αξίου.